video trends, βίντεο για social media. Στο Instagram πλέον χρησιμοποιούνται πολύ τα Reels και το TikTok συνεχίζει προσελκύει την προσοχή των χρηστών με το βίντεο. YouTube υπάρχει το σύστημα Feed. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Κάνουμε ένα βίντεο, όπως αυτό το live, τώρα θα το κόψω σε κάμποσα κομμάτια, 7 λεπτά, 6 λεπτά, 5 λεπτά, αναλόγως θα δω πώς θα βγει και θα το βάλω σε όλα τα social media ξεχωριστά. Αυτό γίνεται γιατί κάνουμε live το TikTok, αλλά το TikTok δεν κρατάει το live στο αρχείο. Θέλει καινούργια μικρά βίντεο. Και από ό,τι έχω παρατηρήσει, το TikTok παίρνει τις περισσότερες προβολές, ακόμα και σήμερα, χωρίς βέβαια να παίρνει τις περισσότερους χρήστες, αλλά παίρνει, ο αλγόριθμός του είναι ιδανικός για μικρά κανάλια. Ενώ το YouTube αρχίζει πλέον να χάνει τόσο τον παλμό του, γιατί υπάρχει κορεσμός παραγωγών και δημιουργών περιεχομένου. Και 23, δημιουργία βίντεο με χρήση AI. Ένα πολύ καλό προγραμματάκι είναι το HeyGen, που το έχω γραφτεί και παλιότερα. Υπάρχει και δωρεάν έκδοση που μπορείτε να το δοκιμάσετε. Μπορείτε να φτιάξετε το avatar του εαυτού σας και να λέει βίντεο σε οποιαδήποτε γλώσσα θέλετε και να είναι πραγματικά ρεαλιστικά. Έχω δει τέτοια αποτελέσματα από άλλους που το φτιάξαν. Εγώ δεν έκανα τόσο πολύ να αφιερώσω χρόνο, αλλά μπορείτε να δοκιμάσετε το HeyGen. Θα μου πει κάποιος, θα σας λύσει τα χέρια το AI? Όχι. Δεν γίνεται να το παρατήσετε και να γίνεται μόνο τα βίντεο ή να λέει να φτιάξετε το avatar στο ίντερνετ και να κάθεστε εσείς. Πρέπει να το παρακολουθείτε και είναι απλώς ένα εργαλείο, δηλαδή πρέπει να δουλέψετε. Επίσης, η Google δεν φαίνεται να είναι ενθουσιασμένη με αυτό, γιατί θα γεμίσει ο τόπος AI. Θα βγουν 100 μαρκετίστες, θα βγάλουν 1.000.000 βίντεο σε ένα βράδυ και την άλλη μέρα δεν θα υπάρχει καθόλου περιεχόμενο από χρήστες, άμα κατακλειστεί μηχανές αναζήτησης. Οπότε, περιμένουμε τα βίντεο AI να μην πάρουν τόσο μεγάλη τάση, να μην επικροτηθούν από την Google, θα τιμωρηθούν κάποια στιγμή. Αυτό το ξέρω. Και 24, ερασιτεχνικά βίντεο, αυθεντικό περιεχόμενο του κινητού χωρίς επαγγελματικό μοντάζ. Όταν ξεκίνησα το κανάλι μου στο YouTube, είχα επαγγελματικό άτομο, έκανα επαγγελματικό βίντεο, είχα κάποιον που έκανε μοντάζ επαγγελματικό, είχα βίντεο editor επαγγελματία, μου στήχιζε παραπάνω, είχα γραφεί στα ξεχωριστά να μου κάνει τις εικόνες. Τώρα τα κάνουμε στο πόδι όλα μόνοι μας, γιατί κλειτώνουμε χρόνο. Δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε υπερπαραγωγή για να μας βλέπουν 50 άτομα ή 100 άτομα ή 5.000 άτομα. Θα μου πει κάποιος, μα 5.000 άτομα δεν είναι πολλά, ναι. Επειδή δεν προλαβαίνουμε να ξοδέψουμε τόσα χρήματα και τόσο χρόνο για να φτιάξουμε ένα βίντεο και εστιαζόμαστε πιο πολύ στο περιεχόμενο και την αμεσότητα, κάνουμε πιο γρήγορα βίντεο, κάνουμε πιο πολλά βίντεο, αλλά όχι υπερπαραγωγές ντοκιμαντέρ. Έρχεται παράδειγμα. Υπερπαραγωγές ντοκιμαντέρ και βλέπουν 1.000 άτομα το ντοκιμαντέρ. Εντάξει, τη συμπαθώ πάρα πολύ την ΕΡΤ. Βίντεο στο YouTube. Τα βίντεο στο YouTube εμφανίζονται τα αποτελέσματα αναζήτησης της Google. Όταν δημιουργείτε περιεχόμενο, μην περιμένετε στα άρθρα. Κάντε το ίδιο που κάνω και εγώ. Έχω γυρίσει όλο το περιεχόμενο σε βίντεο και άρθρα στο κανάλι μου ή στα κανάλια μου στο YouTube. Έχω κάμποσα κανάλια. Έχω παραμελήσει το αγγλικό κανάλι, αλλά σύντομα θα μπούμε και στην αμερικάνικη αγορά με βίντεο. Ο κόσμος κοιτάει το βίντεο. Γιατί άμα σου στείλω τώρα ένα άρθρο 10 σελίδες, δύσκολα θα το διαβάσει. Ενώ άμα το βάλω σε βίντεο ή audio με ακουστικά ή podcast, θα το ακούσεις την ώρα που γράφεις, την ώρα που διαβάζεις. Λέω και εγώ την ώρα που οδηγείς, την ώρα που πατάς, την ώρα που μαγειρεύεις. Έτσι τα βίντεο είναι ατάση ακόμα. CRM Trends, το CRM είναι το Customer Relationship Management, η marketing, δηλαδή διαχείριση πελατειακών σχέσεων. Θα μπει πάρα πολύ το AI να σας βοηθήσει στα προγράμματα για να στέλνει μηνύματα, αυτοματοποίηση κυρίως. Και 27, ενσωμάτωση εφαρμογών. Ενσωμάτωση περισσότερων εφαρμογών σε επιτρέπει να συγχρονίζει ό,τι κάνετε το CRM. Δηλαδή το CRM να κόβει την blog, να βρει τους πελάτες, να στέλνει newsletter κτλ. Και trends είναι αυτοματοποίηση του και στις αναφορές. Στο citation δηλαδή, αξιοποιήσει το AI αυτό που σας έδειξα προηγουμένως, για να μπορέσετε να βρείτε περισσότερα πράγματα ή να δείτε τι λέει για εσάς το AI και η Google. Το AI Overview έχει βγάλει τους καλύτερους brokers στο Λονδίνο εδώ πέρα, ένα πράγμα που δείξαμε παραπάνω. 29 μέτρηση του brand awareness ως KPI. Το brand awareness είναι πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή, γιατί όσο πιο γνωστό είναι το κανάλι σας ή εσείς ο ίδιος, τόσο πιο πολλούς πελάτες θα αποκτήσετε. Αυτό είναι το personal branding και το branding είναι πολύ σημαντικό σε όλες τις καμπάνιες που κάνετε και digital marketing. Και έχουμε εστίαση στην εμπειρία του πελάτη. Το chatbot AI έχει βγει για να βελτιώσει την εμπειρία του χρήστη και τα άσχετα εργαλεία τεχνολογίας, ενσωμάτωση first party data, θα προσπαθούν όλοι να πάρουν cookies για να μάθουν πώς να προσαρμόσουν τις καμπάνιες και τα Google Ads και τα Facebook Ads με το AI. Και 32, ενίσχυση πληροφοριών για τους χρήστες.
θέλουν όλοι να μάθουν περισσότερα για σας. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Δεν θα υπάρχουν τυφλές διαφημίσεις, θα γίνουν πιο προσωποποιημένες. Χορηγός εκπομπής, 50% έκπτωση στο hosting με τον κωδικό έκπτωση difference 50 στη MyIP. Μπορείτε να πάτε στο site MyIP, να διαλέξετε ένα πακέτο hosting και να πάρετε 50% έκπτωση τώρα. Επίσης, θέλετε να βγείτε στην πρώτη θέση της Google, ζητήστε προσφορά SEO στο 6972-364-387 ή γραφείτε στο newsletter μου. Αυτά, φίλοι μου, για σήμερα. Είμαι ο Γιάννης Οδηβράμης και θα τα πούμε στο επόμενο live. Γεια σας!